προδρών πολιτικών αναταράξεων εισήχθη το πρωί της Δευτέρας στην Ολομέλεια της Βουλής το νομοσχέδιο για την ταυτότητα φύλου. Όπως όλα δείχνουν, η κυβέρνηση δεν προτίθεται να κάνει σημαντικές αλλαγές στο νομοσχέδιο παρά τις αντιδράσεις ακόμη και από βουλευτές της συγκυβέρνησης. Και ένα άλλο ζήτημα είναι τι γίνεται σε περίπτωση που θα έχουμε καταχρήσεις προς αποφυγή της υποχρέωσης στράτευσης. Έτσι. Άρα, είναι μια άλλη παράμετρος, πολύ σωστή. Ναι. Έπρεπε ίσως να τα έχουμε δει νωρίτερα. Θα έπρεπε να τα έχουμε δει νωρίτερα. Ας δούμε όμως τα πράγματα εκτός παρενθέσεων. Το νομοσχέδιο αφορά στην πραγματικότητα τη δυνατότητα των διεμφυλικών να προχωρήσουν στη νομική πράξη αλλαγής ταυτότητας φύλου χωρίς να χρειάζεται να προβούν σε χειρουργική επέμβαση. Μια διοικητική πράξη που θα διευκολύνει τις ζωές των ανθρώπων που είτε αρέσει σε ορισμένους είτε όχι υπάρχουν και δεν θα έπαβαν να υπάρχουν εάν καταψηφιζόταν το νομοσχέδιο. Πέραν του αυτοπροσδιορισμού δεν υπάρχει κανένας άλλος τρόπος. Αλλιώς δεν το έχουμε δημοκρατία. Αλλιώς το λέμε με άλλο τρόπο. Δηλαδή, αν ο καθένας σε αυτή τη χώρα, στον κόσμο ολόκληρο, δεν έχει το δικαίωμα να αυτοπροσδιορίσει τον εαυτό του σε όλα τα επίπεδα, θρησκεία, φύλο, εθνικότητα, ιδεολογία, δεν έχουμε δημοκρατία. Κρύβουνε τι γίνεται, το δείχνουν εξωτερικά. Έχεις αντιμετωπίσει κάποιο έτσι αντίστοιχο γεγονός στο σχολείο ή σε παρέα σου? Εγώ προσωπικά όχι, αλλά έχω δει κάποια φαινόμενα που πιστεύω ότι είναι τελείως λάθος να το κάνουμε αυτό σε ένα τέτοιο είδος παιδί. Είστε αρνητικός? Ναι, κάθετα είμαι πολύ αρνητικός. Φυσιολογικά πράγματα, σε φυσιολογικά πλαίσια, η ζωή είναι πολύ ωραία και δεν πρέπει να αλλάζουν αυτά τα πράγματα, γιατί υπάρχουν μετά ανομαλίες της φύσης γενικά. Όχι μόνο σε αυτό το κλάδο και γι' αυτόν τον λόγο είμαι αρνητικός. Οπότε να υποθέσουμε ότι είστε αρνητικός και απέναντι στο θέμα των επεμβάσεων γενικότερα. Εννοείται. Της αλλαγής φύλου. Εννοείται. Εννοείται. Ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Δεν έχω κάποιο δικαίωμα να πω ότι δεν είναι καλό αυτό ή δεν είναι δίκαιο. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Φαίνεται ότι σε ορισμένα παιδιά δέχονται bullying εξαιτίας του σεξουαλικού του προσανατολισμού. Και αυτό δεν κάνει κάτι το σχολείο γι' αυτό μέσα στο πεδίο του σχολείου. Είναι αυτοί που είναι, εγώ δεν έχω κανένα θέμα μαζί τους και με το τι πιστεύουν ή τι θέλουν να κάνουν στη ζωή τους. Θα τους αποδεχτώ γι' αυτό που είναι και προσωπικά δεν έχω κάποιο θέμα με αυτό. Με λένε Λιζέτα, βρισκόμαστε στο Athens Pride 2017. Θέμα παιδείας. Είμαι πολύ περήφανη που βρίσκομαι εδώ, όπως όλοι φαντάζομαι. Και απλά θα αναπαράγω αυτό που είπε η παρουσιάστρια του φετινού Pride, η Σοφία Μουτίδου, ότι πρέπει να υποκλινόμαστε σε όλους αυτούς που δηλώνουν τη σεξουαλική τους ταυτότητα με κίνδυνο να χάσουν τη στοργή της μάνας τους και του πατέρα τους. Το gay parade, ποια είναι η άποψή σας? Δεν έχω κάτι ποτέ να ασχοληθώ, να σκεφτώ ρε παιδί μου τώρα γιατί γίνεται και τι είναι και αυτά. Απλά λέω okay, εντάξει, okay. Κάνουν μια παρέλαση. Αυτό ήσουν λίγο τραβηγμένο με την έννοια ότι δείχνονται πάρα πολύ και αυτό πρέπει να το κάνει ο καθένας ανεξάρτητα το τι θέλει να είναι, είτε είναι ομοφυλόφιλος είτε είναι ετερόφιλος. Αυτό νομίζω ότι είναι λίγο πιο τραβηγμένο, ειδικά για την κοινωνία την οποία ζούμε που δεν τα δέχεται όλα τόσο άνετα. Η φύση σε όρισε ως άντρα ή γυναίκα αντίστοιχα. Εδώ η γνώμη μου είναι ότι είναι ακραίο λάθος.